πάμε. Μια δήλωση. Είπα ότι θα αντέξει ότι πάω στο Καμποδόρο, αλλά... Δεν Λάλα το κόρτσου, λάλα το! Κι ύστερα, γαργάλα το! Βίντεο τραβαγίνες. Ρίσμος, ναι. Και έλα την καβάλα το! Θέλεις! Α, βλέπω. Τι βλέπεις? Βίντεο. Ναι, είναι βίντεο και τραβάω. Πού είναι η Δήμητρα? Δημητρούλα! Τρολά, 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 Δημητρούλα, τρολά, τρολά. Έλα! Μην χτυπάς την πάρη. Πέστε το. Ωραία το vlog Τάκη. Πολύ υλικό σήμερα. Γάβρο τράβο, κανένα! Πούντος ρε. Ωραία, δεν το βλέπω. Άρα. Μια δήλωση κύριε Γάπο. Λάλα το! Λάλα το, Σέργιο, λάλα το! Ύστερα γαργάλα το! Και έλα την καβάλα το!